Ο Νίκος Γαβρίλ Πετζίκης συνηθίζει να εισέρχεται στη γενέτειρα πόλη, Θεσσαλονίκη, δια θαλάσσης. Και να στα κύματα της περπατά με κέφι πολύ, που δεν του έλειπε ποτέ για ένα ακόμη διάγραμμα της πόλης επιτόπου. Θα ψηλαφίσει τα μνημεία και αυτά θα του ανταποδώσουν τη χάρη τους. Θα του μεταγγίσουν νέες εμπειρίες, βιώματα και διαλογισμούς που ποτέ δεν ένιωσε κανείς. Γιατί εκεί που βλέπουμε μνημεία, αυτός βλέπει μνήμες. Εκεί που οι άλλοι βλέπουν αρχαία, αυτός βλέπει λόγους, αποδείξεις, ομιλίες. Απέραντα συναπαντήματα, ακροάσεις έως και ατελείωτες φλιαρίες ζωής. Μουρμουριτά που μόνον ο ίδιος καταφέρνει να αποκρυπτογραφήσει παρόλη την απλότητά τους. Εκκλήσεις συμπάθειας ενίοτε μοιάζουν και κάθεται αυτός και τις γονιμοποιεί στο σήμερα. Και ο καιρός του μοιάζει να γίνεται ολοένα βαθύς, ευρύς, ατελείωτος. Με ένα χαχανιτό πλέον, ως γελάσιος Δημακούδης, μοναχός, ηρωνεύεται τον θάνατο, ο απέθαντος της Ανάστασης Ανδρέας. Ανδριάς και Ανδριάντας, άγαλμα και χάρμα οφθαλμών, με τα καλύτερα υλικά της πόλης Θεσσαλονίκης και στο πέρασμά του υποκλίνονται τα πουλιά και τα αστέρια της γενέτειρας. Οι άνθρωποι της, μιας πόλης που ενίοτε μοιάζει ο ίδιος να γέννησε, να συγκρότησε, να επέλεξε τους πρωταγωνιστές, δημιουργώντας το ιστόρημά της ως ένα μύθο παραμυθίας. Επάνω του άπλωσε όλο τον κόσμο της πόλης, γιατί ήταν άπνους και αναζήτησε έρισμα, στήριγμα, βάθρο, θεμέλιο. Και ο ζώων μυθικό μασούσε ό,τι γευόταν. Ώσπου χτίστηκε ο ίδιος ως πόλη νέα, ίδια η παλιά και η εν όλο, και ό,τι άλλο ήθελε προκύψει μελλοντικός εσαΐ. Ήταν, είναι και παραμένει ανοιχτό το ιστόρημά του, χωρίς αποκλεισμούς. Και φεγκοβολά ο ίδιος ως Θεσσαλονίκη, μετά από το πέρασμα του Βαρδάρη που καθαρίζει την ατμόσφαιρα. Όπως τον βλέπω τώρα, θα περπατά στα κύματα του Θερμαϊκού και ολόθερμο άγαλμα, αμάλγαμα και κράμα του κόσμου της πόλης να απλώνει στο πέρασμά του αγαλίαση ψυχική, ίδιος οι σελίδες του. Το συναντώ παντού, μέσα στην πόλη, σε πλήρη έξαρση, έξαψη Θεσσαλονίκης. Να τη μοιράζεται απλόχερα ως νύφη, ο νυφίος. Και πάντα με εκείνο το ελαφροπάτημα επικυμάτων θαλάσσης που είναι ικανό και μόνο αυτό να προδώσει την πίστη που απέκτησε στην πόλη που το γέννησε, τον έθρεψε, τον ανέστησε. Γεια σας, από την εκπομπή «Γεωπολιτισμός του Αντιφώνου». Έχω κοντά μου τον Στέλιο τον Κούκο. Γεια σου Στέλιο, σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ. Και το αντικείμενο της συζήτησής μας είναι ο Νίκος Γαβρίλ Πετζίκης. Ένα δύσκολο και προκλητικό θέμα, υπό την έννοια ότι καταρχήν θα πρέπει να πει κανείς τι ήταν ο Πετζίκης, με τι ασχολήθηκε ο Πετζίκης. Και είναι ένα δύσκολο ζήτημα. Τώρα για μένα ο Πετζίκης είναι στην ουσία μια πραγματικά πολύ μεγάλη μορφή της ελληνικής λογοτεχνίας. Και θεωρώ ότι δεν έχουμε ακόμα καταλάβει το πόσο μεγάλο είναι το έργο του. Τον θεωρώ ένα μέγεθος πολύ σημαντικό για την ελληνική λογοτεχνία και εισάξιο, θα λέει κανείς, εγχειρημάτων τα οποία έγιναν στον ευρωπαϊκό μοντερνισμό. Τόσο γιατί ο Πετζίκης διάβασε πολύ δημιουργικά μεγάλους μυθιστοριογράφους όπως ο James Joyce, παραδείγματος χάρη, και στην ουσία ανάπλασε, θα λέει κανείς, αυτόν τον μοντερνισμό του James Joyce, αλλά στα πλαίσια, θα λέει κανείς, της Ανατολικής Ορθοδοξίας και όχι μόνο της Ορθοδοξίας, αλλά γενικώς μιας παράδοσης η οποία εκκινεί από τον Πυθαγόρα ή τον Πλάτωνα και φτάνει περνώντας από τους πατέρες της Εκκλησίας μέχρι την ψυχανάλυση και τον υπαρξισμό, ένα κατά τη γνώμη μου στοιχείο που δεν έχει μελετηθεί αρκούντος στον Πετζίκη, είναι ότι στην ουσία
ο Πεντζίκης, ακόμα κι αν τον θεωρούσε κανείς ως ένα υπαρξιστή φιλόσοφο, μέσω της λογοτεχνίας του, μέσω αυτού του πολύ κρατεού μυθιστορήματος το οποίο δημιούργησε ο Νίκος Γαβρίλ Πεντζίκης, θα μπορούσε να βρει ατραπούς του υπαρξισμού, οι οποίοι οδηγήθηκαν σε λύσεις οντολογικές, οι οποίες ήταν και είναι πρωτόγνωρες. Στέλιο, πώς θα μπορούσαμε να πιάσουμε τώρα αυτή την τόσο πολύ μεγάλη προσωπικότητα, το πολυσχηδές έργο, και αν θα μπορούσαμε, ας το πούμε έτσι, να βρούμε ένα κεντρικό μύθο, ένα κεντρικό εγχείρημα, ας το πούμε έτσι, σε αυτό το οργανωμένα άναρχο, θα λέει κανείς, έργο αυτού του σπουδαίου λογοτέχνη. Mm-hmm. Εσύ έχεις ασχοληθεί εκτενώς με τον Νίκο Γαβρίλ Πεντζίκη. Ίσως να μην μπορεί κανείς να ανασχοληθεί εκτενώς με το έργο του Πεντζίκη. Είναι πολλά πράγματα. Είναι πολύ μεγάλος, είναι πολύ σύνθετος. Από εκεί και πέρα, τώρα όσο μιλούσες μου θύμισες και τον Παπαδιαμάντη, ο οποίος και αυτός, όσο και αν νομίζουμε πως είναι ένας αυστηρά παραδοσιακός Έλληνας συγγραφέας, ξέρουμε ότι η δουλειά του στις εφημερίδες που εργαζόταν ήταν η μετάφραση πολλών ξένων συγγραφέων και πολλούς συγγραφείς αυτός τους πρότεινε στο ελληνικό κοινό. Αυτό το στοιχείο, υπήρχε ένας διάλογος μεταξύ του ευρωπαϊκού, του δυτικού πολιτισμού και του ελληνικού και του ευρύτερου, ας πούμε. Υπάρχει ένα πάντρεμα. Και πράγματι και αυτός δίνει λύσεις. Αυτό δεν φαίνεται σε πρώτη γραφή. Πριν μερικά χρόνια κυκλοφόρησε ένα βιβλίο ενός Γάλλου συγγραφέα που λεγόταν «Η απεργία των ψηφοφόρων». Έχω την εντύπωση από αυτό ο Παπαδιαμάντης εμπνεύστηκε τους Χαραστοχωρίδες. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται με τον Νίκο Γαβρίλ Πεντζίκη. Ο Πεντζίκης είναι βιωματικός συγγραφέας. Εκδίδει τον Ανδρέα Δημακούδη, ένα βιβλίο, μια υπόθεση στο Στρασβούργο, ο οποίος αυτοκτονεί στο τέλος. Και μετά έχουμε τον πεθαμένο και την Ανάσταση. Όπου είναι παρεμφερή έτσι, τα θέματα, γιατί και πάλι στο επίκεντρο παραμένει ο πειρασμός της αυτοκτονίας. Ναι, αλλά ανασταίνεται. Αλλά εκεί η διαφορά είναι ότι ανασταίνεται. Υπάρχει η Ανάσταση. Υπάρχει η Ανάσταση. Ο πεθαμένος και η Ανάσταση. Ο πεθαμένος και η Ανάσταση. Και μετά έχουμε έναν Νίκο Γαβρίλ Πεντζίκη που χτίζει πάνω σε αυτό. Είναι γνωστό το επεισόδιο ότι κάποια στιγμή τον είδε ο Γιώργος Βαφόπουλος, ο γνωστός ποιητής, Θεσσαλονικιός, μεταπαλαμικός, ο οποίος το συνάντησε τον Πεντζίκη στα κημητήρια της Ευαγγελιστρίας. Της Ευαγγελίστριας, λαϊκά. Και εκεί τον είδε ο Βαφόπουλος και του λέει «Τι κάνεις εσύ εδώ, εσύ έχεις πεθάνει». Ο Βαφόπουλος ήταν εκεί γιατί είχε πεθάνει η σύζυγός του, πάρα πολύ καλή και γνωστή ποιήτρια. Και από εκεί ξεκίνησε ο πεθαμένος και η Ανάσταση. Μάλιστα. Θέλω να τονίσω το βιωματικό στοιχείο στον Πεντζίκη. Είχε γνωρίσει και ο ίδιος, έτσι. Στην ουσία είναι αυτοβιογραφική, αυτοβιογραφικό το εγχείρημα. Είχε γνωρίσει και αυτός, έτσι, οριακές απογοητεύσεις, ας το πούμε έτσι, και ερωτικές, οι οποίες στην ουσία, εντάξει, ο Ανδρέας Δημακούδης είναι ένα άλλο όνομα του Πεντζίκη, έτσι δεν είναι? Οπωσδήποτε. Αλλά δεν ζει μόνο αυτό, το προσωπικό θάνατο. Είναι και του πατέρα του, βέβαια, έτσι. Πέρα από αυτά και ένα εξάδελφό του και όλα αυτά. Αλλά ζει και το θάνατο του Θεού. Mm-hmm. Το δυτικό θάνατο του Θεού. Mm-hmm. Έχει ζήσει και ο ίδιος και στην Ευρώπη. Έχει ζήσει, το λέω έτσι, και μέσα από τα έργα των ξένων, των δυτικών. Mm-hmm. Οπότε έχουμε και το προσωπικό βίωμα, έχουμε και τα βιώματα των άλλων
και τους, μέσα από το στοχασμό το δυτικό, ας πούμε. Οπότε είναι μεγάλη δόση την οποία ζει, που φέρει μέσα του και πρέπει όλο αυτό να το γονιμοποιήσει, το φέρει στην Ανάσταση. Είναι βέβαια και πρώιμα έργα, έτσι, και τα δύο. Στην ουσία υπάρχει μια, θα λέει κανείς, ρομαντική έτσι τάση. Το εννοώ όχι με την τρέχουσα έννοια του όρου, εννοώ ότι υπάρχει ένα ρομαντικό εγχείρημα, κατά κάποιο τρόπο, στον πρώιμ, πριν φτάσει στα έργα της ωριμότητας. Απ' την άλλη πλευρά... Μ' αρέσει αυτό που είπες, το ρομαντική. Είναι η άποψή μου που λέω ότι ο Πετζίγης κατά βάθος, πολύ κατά βάθος, είναι ρομαντικός. Αλλά όλα θα τα εξετάσει, σχεδόν θα τα διαλύσει, θα τα ξεπαστρέψει για να βρει το βάθος και την αλήθεια των πραγμάτων. Και στο τέλος μπορεί να φανεί ο ρομαντισμός, αν μπορείς να τον δεις αυτόν τον ρομαντισμό. Όχι όμως ο ρομαντισμός, συννεφάκια και καρδούλες και όλα αυτά. Ένας πολύ βαθύς, γνήσιος, ερωτικός κόσμος, θα λέγαμε. Βαθιά ερωτικός κόσμος του Μπετζίκη. Τώρα υπάρχει ένα ζήτημα στο Μπετζίκη που είναι το εξής. Συνήθως οι συγγραφείς, οι λογοτέχνες, οι φιλόσοφοι που καταφεύγουν, ας πούμε, σε μια επεξεργασία του υλικού τους ψυχαναλυτική, ξεκινούν από οικογενειακές τραγωδίες. Στον Μπετζίκη υπάρχει ένα παράδοξο. Δεν υπάρχει στην ουσία οικογενειακή τραγωδία. Η οικογενειακή τραγωδία συνδέεται με τα γεγονότα των θανάτων. Είναι τόσο δεμένος με τη μητέρα του, με τον πατέρα του, που το υλικό, το μυθιστορηματικό του υλικό, είναι αυτό καθ' αυτό το ανεξήγητο του θανάτου του πατέρα του. Και αυτό είναι απαράδοξο, γιατί συνήθως οι περισσότεροι, ας το πούμε έτσι, λογοτέχνες, ξεκινούν από μία, θα λέει κανείς, οικογενειακή τραγωδία, υπό την έννοια ότι τίποτα δεν πήγε καλά. Ο Πετζίκης βέβαια είναι ασαστός, έτσι, και υπάρχει μία, θα λέει κανείς, αστική χριστιανική αγάπη. Δεν είναι, παραδείγματος χάρη, το τραγικό που γνωρίζουμε από τον Παπαδιαμάντη, μιας τραγωδίας οικογενειακής. Είναι μια έφταχτη, έτσι, αστική αγάπη, πλήρης θα λέει κανείς, η οποία συνδέει τον Πετζίκη με τρεις πολύ μεγάλους θανάτους. Τον πατέρα του, πρώτα είναι η γιαγιά του νομίζω, και μετά την μητέρα του. Και ο ξάδελφός του είναι καθοριστικό σε αυτό το πράγμα που λες. Αλλά οπωσδήποτε όμως εμφορείται ή ψάχνει, πάει στα λαϊκά βιώματα όπως και στα ορθόδοξα για να στηριχτεί. Αυτός είναι ο αγώνας του, ας πούμε, ο μεγάλος του αγώνας. Και προφανώς είναι εμφανέστατο αυτό, ότι όλες αυτές τις τραγωδίες και φυσικά και τη δική του, την υπαρξιακή, καταφεύγει στην ορθόδοξη παράδοση και στη λαϊκή παράδοση. Το γοητεύει πάρα πολύ ο λαϊκός κόσμος. Μπορεί να εκτιμήσει και το απίστευτο είναι πως πολλές φορές τον αγκάλιζαν αυτοί οι λαϊκοί άνθρωποι. Ένα παράδειγμα, όταν πήγαινε στα κημητήρια της Ευαγγελίστριας για να ανάψει τα καντήλια των συγγενών του, ένας κύριος που τον έβλεπε, και αυτός ήταν ο Κυπουρός, είχε πει για τον Κερνίκο: «Καλός, Άγιος, Χρυσός». Αν δει, λέει, ένα μυρμήγκι να περπατά, θα σταματήσει για να περάσει το μυρμήγκι, να μην του κάνει κακό. Ήταν μια πολύ λεπτή ψυχή. Παρότι βέβαια είχε τη φήμη του στριφνού, έτσι, είχε μια φήμη στριφνού, και είχε και, θα λέει κανείς, και μία, για να κάνουμε και το δικηγόρο του διαβόλου, είχε, θα λέει κανείς, και έναν ναρκισισμό του καταχριστών σαλού. Δηλαδή, του άρεσε να υποδίεται και λίγο, έτσι, τον σαλό, έτσι δεν είναι, ή μου φαίνεται εμένα.
Μου άρεσε η έκφρασή σου «Ο ναρκισισμός του Διαχριστούσαλλου». Σε ένα κειμενάκι γράφω ότι ήταν αυτοκράτορας και Διαχριστούσαλλος. Ναι, πείραζε τον κόσμο. Συνήθως όμως με την έννοια του δοκίμαζε τους ανθρώπους. Δηλαδή ανάτυχε στο πείραμα του Πεντζίκη, ήσουν ο άνθρωπός του, ήσουν ο καλύτερος του φίλος. Και φυσικά δεν έκανε απλά πειράματα, έκανε χοντρά πειράματα. Μου είχαν πει κάποια περίπτωση, σε μια ομιλία, δεν του άρεσε η ομιλία αυτού του προσώπου που έκανε, πολύ γνωστό πρόσωπο, και του είπε ο Κυρνίκος, δεν έχω σ' άλλο να σε φτύσω. Και ο άλλος του απάντησε, θα περιμένω. Βγαίνει καλύτερη φίλη. Μάλιστα. Βγαίνει καλύτερη φίλη. Δοκίμαζε, πολλές φορές δοκίμαζε ανάπτυχες. Ήμουνα σε μια περίπτωση που μια κυρία σε έκανε ένα λογοπαίγνιο με το όνομά της. Και είναι παρεξηγήθηκε. Όχι, όχι, δεν είναι μικρό. Και οπότε λέει, καλά, εντάξει. Επίσης, ο Πεντζίκης ήταν και πολλές φορές ιδιαίτερα ευγενικός άνθρωπος. Έκανε όλα αυτά, αλλά κατά βάθος ήταν ιδιαίτερα ευγενικός άνθρωπος. Όπως είπα, ήταν και ρομαντικός. Ναι, ήταν μια ιδιαίτερη ψυχή. Τώρα υπάρχει ένα θέμα, παραδείγματος χάρη. Ο Πεντζίκης θεωρείται έτσι ένας λογοτέχνης της γενιάς του 30. Έτσι δεν είναι. Και ναι και όχι. Και ναι και όχι. Για μίλησέ μας γι' αυτό, γιατί έχει ενδιαφέρον. Δηλαδή, ενώ είναι της γενιάς αυτής, είναι κάτι άλλο. Είναι κάτι άλλο. Είναι πιο βιωματικός ο Πεντζίκης. Και άλλοι μπορούν να παίρνουν και στοιχεία της ελληνικής ιστορίας, της ελληνικής παράδοσης και όλα αυτά. Και να έπλυνε ότι για τους δυτικούς, όπως και ο Νίκος Γαβρίλη, ο Πεντζίκης όμως είναι καθαρά βιωματικός. Εντελώς βιωματικός. Ο Πεντζίκης, σε σχέση, ας το πούμε έτσι, με τη γενιά του 30, έχει το εξής στοιχείο, κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή, η γενιά του 30, ως γνωστόν, η ναυαρχίδα της γενιάς του 30 ήταν η ποιήση. Έτσι. Το μυθιστόρημα έμπαινε σε δεύτερη μοίρα, στην γενιά του 30. Αν κανείς μελετήσει το μυθιστόρημα της γενιάς του 30, θα δει κανείς στο επίκεντρο το πώς η Ελλάδα θα μπορούσε να αρθρώσει μια πολιτεία η οποία θα βασιστεί σε ένα άτομο που θα έμοιαζε με το δυτικό άτομο. Έτσι, είτε πιάσει το Θεοτοκά, είτε πιάσει τον Καραγάτση, είτε άλλους, τον Μυριβίλη, τον Καρκαβίτσα κτλ. Θα δεις ότι το πεδίο πάνω στο οποίο αρθρώνεται αυτή η μυθιστοριογραφία είναι η προσπάθεια να αρθρωθεί ένα άτομο που θα έμοιαζε με τον δυτικό άνθρωπο. Στον Πεντζίκη υπάρχει μία αντίθετη πορεία, θα λέγατε. Μάλλον για να το ολοκληρώσω, απ' την άλλη πλευρά, η γενιά του 30 δεν ήθελε να κάνει και πάρα πολλά με τους Ευρωπαίους. Δηλαδή, ενώ ήθελε ένα δυτικό υποκείμενο, απ' την άλλη πλευρά το έργο των Ευρωπαίων έβγαινε απ' έξω, κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή υπήρχε ένα σύνορ. Επενίσθησε ότι φοβάται κάτι η γενιά του 30 σε σχέση. Ναι, γιατί νομίζω ότι κατά βάση ήθελε να φτιάξει έναν εσωτερικό ελληνικό μύθο, ας το πούμε έτσι. Έτσι. Τώρα αυτό μπορεί να το πει κανείς με πολλούς τρόπους, αλλά αυτό που θα με ενδιέφερε ως αντίστοιξη είναι το γεγονός ότι ο Πεντζίκης έκανε μια αντίθετη πορεία. Δηλαδή, μπορούσε σε ενδιαλλαγή με όλους τους Ευρωπαίους να τους τοποθετήσει μέσα στο έργο του και ταυτόχρονα να θέλει να συντρίψει τον εγωτισμό του δυτικού υποκειμένου. Σε αντίθεση με τους μυθιστοριογράφους, ας το πούμε έτσι, της Νοτίου Ελλάδας, έτσι, της Αθήνας, ας το πούμε έτσι, οι οποίοι ήθελαν να δομήσουν κάτι τέτοιο. Ναι. Ο Νίκος Γαβριήλ Πεντζίκης πήγαινε για να αποδομήσει όχι από μία εχθρότητα προς το δυτικό υποκείμενο, αλλά γι' αυτό που τονίζει στο μυθιστόρημα της κυρίας Έρσης, ότι τελικώς
ο δυτικοευρωπαϊκός μοντερνισμός έκρυβε μέσα του ένα πρόσωπο. Η ανατροπή αυτού του τύπου είναι εντυπωσιακή, κατά τη γνώμη. Δηλαδή λέει ότι λέγει στο μυθιστόρημα της κυρίας Έρσης ότι ο James Joyce ήταν και δεν ήταν άτομο. Αυτό λοιπόν που προσπαθούσε να κάνει ο Πεντζίκης ήταν να πάρει το δυτικό υποκείμενο και να του υποδείξει το πρόσωπο που ενυπήρχε μέσα σε αυτό. Άρα εκεί δεν υπήρχε, θα λέει κανείς, μια σύγκρουση. Γι' αυτό και θα παρατηρήσει κανείς τον Πεντζίκη. Δεν υπάρχει ένας αντιδυτικισμός. Εντάξει, υπάρχουν κάποια σχόλια καμιά φορά ότι εμείς είμαστε έτσι ή οι άλλοι είναι αλλιώς. Παρά τα αυτά, ο τρόπος με τον οποίο διαβάζει και υπολαμβάνει τη δυτική παράδοση δεν έχει καμία εχθρότητα. Δεν ξέρω αν λαθεύω. Όχι, καθόλου. Υπό την έννοια αυτή, δίνει μία λύση, θα λέει κανείς, στο πρόβλημα, ας το πούμε έτσι, της Ελλάδας ως Ανατολής, που κατά την γνώμη μου δεν υφίσταται, εν πάση τόσο. Ή αν υφίσταται, είναι στο ότι αυτή η Ελλάδα ήταν κάποτε στην αρχαιότητα η Δύση ως προς την Ανατολή, αλλά ταυτόχρονα και μία γέφυρα ανάμεσα στην μετέπειτα Δύση και την παρελθούσα Ανατολή. Πολλά πράγματα έθεσες τώρα. Υπάρχει φυσικά και η καθημάς Ανατολή. Ναι. Η δική μας Ανατολή που είναι κάτι ξεχωριστό και θα έπρεπε να είναι η γέφυρα. Δεν ξέρω αν ποτέ ήμασταν η γέφυρα, γιατί έσπασε τον 11ο αιώνα με το ρήγμα Ανατολής Δύσης. Εκεί πέρα νομίζω σιγά σιγά, ας πούμε, γίνεται ένα οριστικό ρήγμα. Αλλά εγώ ήθελα να πω ότι ο Πεντζίκης δεν φοβάται τίποτα. Ωραίο, σωστό αυτό. Και φαινόταν, ας πούμε. Οπότε μπορούσε να συνομιλήσει. Μπορούσε να θεραπεύσει, να δώσει, ας πούμε, μια γιατριά σε κάτι και το άτομο να το κάνει πρόσωπο. Οπότε, γι' αυτό δεν έχουμε αντιδυτικές κορώνες. Μπορούσε να αγκαλιάσει και να θεραπεύσει το τραύμα. Ούτε και είναι οξύ, ούτε είναι και οξύ το ζήτημα της υστέρησής μας, υπό την έννοια αυτή, στον Πεντζίκη. Δηλαδή, δεν θεωρούσε ότι το ζήτημα ετίθετο ως ένα ζήτημα με το οποίο εμείς είχαμε μείνει πίσω. Όχι. Γιατί είναι άρχοντας. Γιατί είναι άρχοντας. Δεν φοβάται και γι' αυτά έχει αγάπη. Μπορεί να αγκαλιάσει τον άλλο, μπορεί να του δώσει αυτό που του λείπει. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Κυρνίκος όταν... δεν τον έλεγα Κυρνίκο εγώ, ήταν για μένα πολύ λαϊκό. Κύριε Πεντζίκη, το αποκαλούσα. Όταν διάβαζε οποιοδήποτε βιβλίο, ένα έργο, ένα ποίημα, δεν ήταν ο σκοπός του και έγνοια του να σου πει αν είναι ωραίο το ποίημα. Διάβαζε τον εαυτό σου, διάβαζε την ψυχή σου και σου μιλούσε για αυτό το πράγμα και σε βοηθούσε να καταλάβεις. Οπότε αυτό έκανε, έπαιρνε στον κόπο του άλλου. Έπαινε στον κόπο του άλλου, που είναι και το πιο δύσκολο φυσικά, και όχι να εξετάσει τα στοιχεία, τα φιλολογικά ή ξέρω εγώ, αν είναι κάτι όμορφο, ωραίο κλπ. Έπαινε βαθιά μέσα στο λόγο σου ή μέσα στη ψυχή σου. Σου μιλούσε για να σου δώσει κάποια πράγματα. Να σε παρηγορήσει ή να σου βγάλει το φόβο ή τον εγωισμό, αυτό, ας πούμε, καθόλου όταν έβλεπε εγωισμό και έπαρση, πολύ το στενοχώρησε αυτό το πράγμα και καμιά φορά μπορείς να τις αρπάξεις γερά. Ναι, είναι αυστηρός ως προς αυτό το... Με αυτή την έννοια όμως, που είπαμε προηγουμένως, ήθελε να καταλάβει... Εσύ ποιο, ας το πούμε έτσι, έργο θα διάλεγες του Πεντζίκη ως... το κορυφαίο, ας το πούμε έτσι, το πιο σημαντικό. Δεν θα διάλεγα κάτι. Από κάθε έργο του έχεις να πάρεις πάρα πολλά πράγματα.
και από τον τρόπο δουλειάς του. Πώς μπόρεσε όλα αυτά τα πράγματα, πολλά στοιχεία, μικροστοιχεία, να τα ενώσει και να φτιάξει ένα πάρα πολύ μεγάλο έργο. Μοιάζει να είναι μια ιδιότυπη επίσκεψη και ανάκριση στα πράγματα, σε καταστάσεις, τις οποίες πολλές φορές τις εξουθενώνει για να προχωρήσει. Και όλα αυτά, και ο θάνατος που είμαι στη αρχή, και το πρόβλημα του θανάτου του Θεού, είναι όλα αυτά παντρεμένα, όλα αυτά, και τα προσπαθεί να τα ξεδιαλύνει, και το ερωτικό στοιχείο. Και βέβαια, ο καημός του είναι ο καημός της ορθόδοξης παράδοσης, μέσα από αυτό το πρίσμα, να φτάσει κάπου. Δεν είναι άμυρο όλο αυτό το έργο, ας πούμε. Ούτε άμυρο είναι φυσικά και η ενασχόληση με τη ζωγραφική, έτσι. Τα συναξάρια, τι ρόλο παίζανε, έτσι, στον Μπεντζίκη? Τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια της ζωής του, ήταν κάτι καθημερινό. Φυσικά, το συναξάρι είναι κάτι καθημερινό, δηλαδή είναι οι Άγιοι της ημέρας. Διαβάζεις ποιοι Άγιοι γιορτάζουν. Και μας έμαθε και όλους εμάς να διαβάζουμε το συναξαριστή. Έλεγε ο Πεντζίκης ότι διαβάζει το συναξαριστή και νιώθεις να μπαίνει Θεία Χάρις από τα άκρα σου. Η ανάγνωση του συναξαριστή θεωρείται και ως προσευχή. Διαβάζεις και είναι προσευχή. Λοιπόν, ο Πεντζίκης κάθε μέρα, είναι γνωστό ότι διαβάζει το συναξαριστή του Αγίου Νικοδήμου, του Αγίου Ρήτη, αλλά πρέπει να είχε και το μεγάλο μάλλον συναξαριστή αυτός της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Και μέσω του πρώτου συναξαριστή που είπαμε, του Αγίου Νικοδήμου, του Αγίου Ρήτη, ο οποίος είναι πιο συνοπτικός, δούλευε αυτό που λέμε ψηφαρίθμιση. Εκεί πέρα μπορούσε να δουλέψει κάποια έργα άλλων, ποίηματα, ξέρω εγώ, και να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα μέσα από τον συναξαριστή. Και ήταν μια καθημερινή δουλειά, ήταν μια καθημερινή άσκηση με την καλογερική έννοια, τη μοναχική. Ήταν μια δουλειά που τον έκανε κάθε μέρα, και έκανε και τους πίνακες, ορισμένους πίνακες του. Με την ψηφαρίθμιση, με τα σχεδιάκια που έκανε, όλα αυτά. Και ήταν μια άσκηση, ήταν η καθημερινότητα του αυτό το πράγμα και ήταν η προσευχή του. Ήταν, θα λέει κανείς, και μια άσκηση ως προς τη μνήμη θανάτου. Γιατί σε όλα τα έργα του, στην ουσία, βρίσκει την παρουσία ενός χρόνου ο οποίος περνάει και ο οποίος είναι το κατεξοχήν αφηγηματικό εργαλείο με το οποίο χτίζει τις ιστορίες του. Υπάρχει η γνωστή ιστορία με το όραμα της γιαγιάς του, όπου πίστευε ότι κάτω από το σπίτι τους υπήρχε μία εκκλησία και ότι η καταστροφή, ας το πούμε έτσι, του σπιτιού θα πρέπει να καταστρέψει το σπίτι, η οικογένεια, ούτως ώστε να μπορέσει να αναδυθεί αυτή η εκκλησία, να αναδυθεί μια νέα πολιτεία του Θεού. Έμοιαζε, θα λέει κανείς, με ένα αντεστραμμένο καθεδρικό ναό. Η καθεδρική ναή, ειδικά η γοτθική, υψώνονταν προς τα ουράνια. Σε αυτόν τον αντεστραμμένο καθεδρικό ναό που συμβόλιζε την παρουσία του θανάτου και την ανάδυση, θα λέει κανείς, της εκκλησίας από τον κάτω κόσμο, από τον κόσμο των νεκρών, ο Πεντζίκης έφτιαχνε μια ιδιαίτερη σύνθεση όπου οι ζωντανοί συζούσαν με τους νεκρούς. Και όλο το ζήτημα αυτό του χρόνου που περνάει, το οποίο χαλκεύεται, θα λέει κανείς, στο μυθιστόρημα της κυρίας Έρσης με τον περίφημο ήρωα τον Ρουίτ Χώρας, που πρακτικό σημαίνει στα λατινικά ο χρόνος που ρέει, ο χρόνος που περνάει, ήταν, θα λέει κανείς, μια έμονη ιδέα του Πεντζίκη, η οποία έχει δημιουργηθεί από όλους αυτούς τους κεντρικούς θανάτους, οι οποίοι διασπούσαν την ενότητα μιας αιώνιας ζωής, έτσι όπως την αντιλαμβανόταν ο Πεντζίκης στο οικογενειακό του πλαίσιο, ως ένα είδος παραδείσου, ο οποίος κατά κάποιο τρόπο
είχε οδηγηθεί μέσα από αυτούς τους τραγικούς θανάτους, είχε οδηγηθεί σε μια ιδιότυπη πτώση. Ο Πεντζήγης έλεγε ότι ο χρόνος είναι ο εχθρός. Ο χρόνος είναι ο διάβολος. Ο θάνατος. Οπότε όλη του η ζωή, όλο του το έργο, είναι η αντιμετώπιση του χρόνου και του θανάτου. Για να φτάσουμε στην Ανάσταση. Αλλά και όλο αυτό το... αυτή η έμονη ιδέα της γιαγιάς δεν είναι ο ίδιος ο Πεντζήκης. Mm-hmm. Δηλαδή, το φανέρο μιας εκκλησίας. Ο ίδιος ο Πεντζήκης είναι η φανέρωση της εκκλησίας. Με την έννοια ότι έχουμε τον πεθαμένο, τον νεκρό ας πούμε, ο οποίος ανασταίνεται. Η ζωή του ήταν μια τέτοια φανέρωση και φάνηκε ότι τον εχθρό τον αντιμετώπισε στα ίσα και όπως είπαμε και προηγουμένως δεν φοβόταν τίποτα γιατί το πάλεψε δύσκολα, εύκολα, αλλά κατευθείαν. Και ο καθεδρικός ναός ήταν αυτός ο ίδιος και δεν ήταν ένας γοτθικός, ήταν ένας ορθόδοξος με τους τρούλους του. Είναι πολύ χαρακτηριστικό αυτό το στοιχείο, έτσι που νιώθει κανείς στον Πεντζήκη, ότι ακριβώς η ζωντανή με τους νεκρούς, ο άνδρας με τη γυναίκα, η Δύση με την Ανατολή, η Ελλάδα με το παρελθόν της, όχι μόνο το χριστιανικό, αλλά και το ελληνικό. Παντού υπήρχε μια ιδέα, θα λέει κανείς, ενός μείγματος, ενός πολιτισμικού μείγματος, στο οποίο ο άλλος δεν έπαιζε το ρόλο του εχθρού. Όλα τα μεγάλα μείγματα, κατά κάποιο τρόπο στο έργο του Πεντζήκη, ήταν μια διαλεκτική όπου τελικώς ο θάνατος ήταν ένα αγαθοποιό στοιχείο υπό την έννοια ότι οδηγούσε στην Ανάσταση. Στο δυτικό μυθιστόρημα και ειδικά σε αυτό του James Joyce, η πορεία στην ουσία είναι μια πορεία η οποία πρέπει, θα λέει κανείς, να αποδομήσει το θάνατο, πρέπει να αρνηθεί τη σταύρωση και τον θάνατο. Υπό την έννοια ότι αυτό που ενδιαφέρει είναι ένας χρόνος της αιωνιότητας. Χωρίς το πέρασμα αυτό το διαλεκτικό που είχε ο Πεντζήκης και το οποίο θα λέει κανείς συνδεόταν και με την Ορθοδοξία, υπό την έννοια ότι ήταν αδύνατον σε μια αντίστοιχη τέτοια μεθερμηνία του ευρωπαϊκού μυθιστορήματος, όταν προσπαθούσαν να το περάσει ως ένα μυθιστόρημα του προσώπου. Ήταν αδύνατο να μην περάσει από τον ίδιο το θάνατο, να διέλθει το θάνατο. Σε αντίθεση με το δυτικό μυθιστόρημα, το οποίο ήταν αδύνατο να γνωρίσει αυτό το πέρασμα ενός συνόρου. Ενδιέφερε, ο μυθισταρηματικός χρόνος ενδιέφερε να είναι ένας χρόνος, θα λέει κανείς, όπου παραδείγματος χάρη μία μέρα είναι μια αιωνιότητα. Έτσι. Στον Πεντζήκη, αντιθέτως, έπρεπε να βγει το πρόσωπο όχι πλέον από τον αιώνιο χρόνο, τον άπειρο χρόνο του μυθιστορήματος, αλλά έπρεπε να βγει από μια συντριβή, ας το πούμε έτσι, του υποκειμένου από το θάνατο. Αλλά αυτό το πέρασμα, αυτή η μετάβαση ήταν αγαθοποιός, υπό την έννοια ότι οδηγούσε στην Ανάσταση. Να πούμε δύο πράγματα. Καταρχήν, κάποιος για να αντιμετωπίσει τα πράγματα έτσι όπως τα λες, σημαίνει πως κάτι βρήκε στη ζωή του και μπορεί να ρίξει φως σε αυτά. Είπες προηγουμένως για τον Τζόις και τον θάνατο. Όπως βιώνεται στη Δύση. Το δυτικό μυθιστόρημα. Και στην ουσία είναι ο θάνατος του Θεού. Συνηθίζω να λέω ότι ο Νίτσε δεν είναι ένας αποστάτης, είναι ένας προφήτης. Όταν λέει ότι δεν ακούτε τα φτιάρια που θάβουν τον Θεό. Είναι συγκλονιστικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, είναι τόσο ευαίσθητος ο άνθρωπος που νιώθει αυτό το πράγμα ότι ο Θεός για αυτούς, για την κοινωνία τους, για τον πολιτισμό, έχει πεθάνει. Έχει πεθάνει ο Θεός. Γι' αυτό και στο τέλος τα χάνει ο ίδιος. Είναι ιδιαίτερα ειλικρινής. Ο Πεντζήκης θα μπορούσε πολύ εύκολα να του κάνει και μανιέρα αυτό το πράγμα. Έζησε τον δυτικό πολιτισμό και να κάνει καριέρα όσο κανένας άλλος. Τον διάβασε πολύ, είναι πολύ εντυπωσιακό. Ίσως είναι ακριβώς ο άνθρωπος που έχει αναγνώσει σε τόσο μεγάλο βάθος το δυτικό πολιτισμό στην Ελλάδα. Ναι.
Και βλέπεις, όπως είπα προηγουμένως, δεν υπάρχει καμία εχθρότητα. Γιατί δεν φοβάται τίποτα, γιατί έχει βρει το κάτι που θεραπεύει όλα τα άλλα. Και αυτό το κάτι είναι η Ανάσταση. Θυμάμαι ένας αγιορείτης μοναχός, ένας ηγούμενος, ο πατήρ Βασίλειος Βοντικάκης, μετά από μία ηγούμενος τώρα της Μονής Σταυρονικήτα, μετά από μία Αναστάση, μετά την Αναστάση με Θεία Λειτουργία, στο μέσο της, του καθολικού της Μονής, μαζί με τη Ράβδο, είχε πει ήταν πρέπει να ήταν δεκαετία, μέσα της δεκαετίας του 80, τότε που έλεγαν ότι υπάρχει κίνδυνος πυρηνικού αφανισμού. Και μας λένε ότι υπάρχει κίνδυνος πυρηνικού αφανισμού. Το φως της Ανάστασης, της Αναστάσεως πρέπει να είπε, έχει καταστρέψει τα πάντα. Δεν μπορεί να υπάρξει μεγαλύτερη καταστροφή. Έχουμε το φως της Ανάστασης που καταστρέφει τα πάντα. Δηλαδή, τα θεραπεύει όλα. Τα ευλογεί όλα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη καταστροφή. Και όταν πιστεύεις σε αυτό το κάτι, που είναι αυτή η καταστροφή, τι να φοβηθείς, ποιο να φοβηθείς, ποιο να αντιπαλέψεις, σε ποιο να πας κόντρα. Μένει να πειράζεις. Και ο κ. Νίκος πείραζε. Πείραζε πάρα πολύ. Και πολλές φορές και εξωφρενικά δηλαδή. Εντάξει. Ήταν ένα μεγάλο παιδί. Και κάτι που προτείνω εγώ σε όσους θέλουν να διαβάσουν τον Μπετζίκη, το διαβάσουν με αυτόν τον τρόπο, ότι είναι ένα μεγάλο παιδί, είναι ένα πειραχτήρ. Γιατί θα το πάρουν κατάκαρδα αν πάρουν το δηλαδή. Γιατί έτσι ήταν στη ζωή του. Και νομίζω ότι αν τον διαβάσεις έτσι, θα καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα.